Εκεί να μην μας έκανε το χατήρι να χιονίσει, χιόνι όμως συναντήσαμε σε κάποια σημεία του δάσους της Βαρβάρας. Αλλά πού να δείτε και τη Βαρβάρα, πανέμορφη, πάμε να την συναντήσουμε. Το δάσος της Βαρβάρας το είδαμε, πανέμορφο με πανίσχυλες, βελανιδίες και οξιές. Ήρθε όμως η ώρα να δούμε και τους καταράκτες της Βαρβάρας. Δύο δαφικοί πάλι θα μας οδηγήσουν μέχρι το σημείο. Βεβαίως να τονίσω ότι η διαδρομή είναι κρυβό, δύσκολη, χωματόδρομος, παρόλα αυτά ενδιαφέρουσα. Πάμε να δούμε αν θα μας αποζημιώσει το θέμα. Νομίζω ότι το θέμα που αντικρίζουμε πίσω μας και γύρω μας είναι αποζημιωτικό, ας το πούμε, σε σχέση με τον κόπο και την προσπάθεια που καταβάλαμε για να φτάσουμε. Και βεβαίως να πούμε ότι εδώ όλη η περιοχή ονομάζεται Κυπουρίστρα, ενώ το συγκεκριμένο μέρος, το νερό και οι καταράκτες ονομάζονται Κρασονέρι. Η περιοχή αυτή ανήκει στα διοικητικά όρια του Δήμου Αρνέας, αλλά βεβαίως ανήκει σε όλο τον κόσμο που θα ήθελε να επισκεφτεί ένα τέτοιο ενδιαφέρον και όμορφο μέρος. Νομίζω δηλαδή ότι είναι ένα μέρος για ψαγμένους επισκέπτες, αφού πραγματικά όπως είδατε θέλει ψάξιμο για να το βρούμε. Και κυρίως μια διαδρομή για λάτρες της περιπέτειας. Μόνο με τζιπ θα έρθει κάποιος εδώ? Προφανώς σε αυτή την εποχή που έχει τα προβλήματα ο δρόμος και τις κατολιστήσεις, μόνο με τζιπ. Το καλοκαίρι όμως, μετά την άνοιξη μάλλον που γίνεται επέμβαση εκ μέρους του Σαρτίου και του Δήμου, και με γιοταχή προσεκτικά. Ωραία ήταν η διαδρομή μας. Και τα μονοπάτια μας διασχίσαμε και νερά απολαύσαμε και σταλακτίτες είδαμε, καταράκτες βεβαίως. Ήταμο και φλαμπουριά, ο Ήταμος μάλιστα είναι από τα σπανιότερα δέντρα στην Ελλάδα. Λαγομήλι μαζέψαμε. Όσο για τη Βαρβάρα που σας υποσχέθηκα, κάντε λίγο υπομονή, συνεχίζουμε.